Θεός τάξει την ψυχή αυτέ, θα ειδικοί αναπαύονται τα ελέη του Θεού τη Βασιλεία των Ουρανών και άφεξη του αυτών μαρτυρών παραχριστό το θανάτου Βασιλεί και Θεό ημών επισόμεθα. Άσου Κύριε, Του Κυρίου δεηθόμεν. Ο Θεός των πνευμάτων και πάσης αλκός το θάνατο καταπατήσας, το δε διάβολον καταργήσας και ζωή των δορισάμενος. Αυτός Κύριε ανάπαυσον και την ψυχή του δικούμενου Αγγούς Παϊσίου, μοναχού, εν τόβου, φωτεινό εν τόβου φλουερό, εν το παναψύξεως. Ένθα πέτρα οδύνη λύπη και στεναγμός, πάνω αμάρτημα του παραυτών παθαίνε λόγω η εργοδιανία, ως αγαθός και πλάβων προς Θεός εκχώρησον. Ότι ουζήσε τόσο, που έστε αν ουζήσε και αμαρτήσει. Σύ γαρμόν σε ποιους αμαρτίες υπάρξει δικαιοσύνη στον αιώνα και νόμος αλήθειας. Ότι σύ η Ανάσταση, η ζωή και η ανάπαυση του και κοιμημένου δούλου σου Παϊσίου μοναχού Χριστέ ο Θεός ημών και εσύ τη δόξα να αναπέμπουν στον Πατρί και του Παναγίου και Αναστασίου του Χριστού Πνεύματι νυν και αίβους αιώνας των αιώνων αμήν. Ότι εσύ η Ανάσταση, η ζωή και η αναχαρή ανάπαυση του κειμένου δούλου σου Παϊσίου μοναχού Χριστέ ο Θεός ημών και τη δόξα να αναπέμπουν στον Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι νυν και αίβους αιώνας των αιώνων αμήν. Αιωνία η μνήμη εξομακάριστη. αιωνία η μνήμη αυτού. Διευχών των Αγίων Πατερών ημών και Ιησού Χριστέ ο Θεός ελέησον και σώσον ημάς.